Δεν συνέμεγα, πιστεύω τα έγγραφά του τη λέμε. Τα έγγραφα που μα ζήτησαν τη λέμε. Επειδή λέει προς απάντηση κάτι νομίζω να πει. Αυτό το λένε τυπικά το λένε. Δεν υπάρχει έγγραφο. Όχι, είναι ένα. Είναι η διαβίβαση. Είναι διαβιβαστικό. Δεν στείλαμε κάποιο έγγραφο. Στείλαμε τα έγγραφα που μα έδωσε ο κύριο Κάμπο με ένα διαβιβαστικό. Στέλνουμε τα έγγραφα που ζητήσατε. Το οτιδήποτε έγγραφο φεύγει από τον ΑΣΜΑ Άρη έχει αριθμό πρωτοκόλλου. Αν θέλετε να ερμηνεύσετε το πώς απαντάει η ΕΠΟ, έχει νομική υπηρεσία, έχει αρμόδιο τμήμα, ανέφερε ο κ. Χατζηδάνου πριν, μπορείτε να το ρωτήσετε. Πάντως, εφτάλησα να πω τα έγγραφα. Πρέπει να βρούμε κάτι ότι έχει κάνει με το ζόρι. Γιατί καλώς ή κακώς η ερμηνεία είναι απόλυτη. Το έγγραφο. Ναι, ήταν σε γνώση το ΑΣΥΓΜΑ. Το πρωτόκολλο είναι το ΑΣΥΓΜΑ. Νομίζω είχε σηκώσει ο κύριος Στεφάνου πριν το χέρι. Και σε γνώση του ΑΣΥΓΜΑ και με πρωτόκολλο. Άλλα ψέματα που γράφονταν τόσο καιρό δεν το ξέρω ΑΣΥΓΜΑ. Ελπίζω ο κόσμος του Άρη να ακούει. Να ακούει. Όχι Ντίνο. Να ακούει. Καταρχήν η ομάδα θα προπονηθεί με τις οδηγίες του κ. Λιάρκη. Ο οποίος θα πάρει πρόγραμμα από τον κ. Καλαζίδη. Δεν υπάρχει λόγος να σου το κρύψω αυτό. Δεν θα πάρει από μένα, από τον κ. Καλαζίδη. Αλλά πιστεύω ότι μέχρι την Κυριακή θα έχει ανεβρεθεί ο επόμενος προπονητής. Ο κύριος Κάπος. Κύριε Πηγησκούπα. Καλά είστε. Θέλω να ζητήσω συγγνώμη, αλλά έχω τώρα ένα πολύ σημαντικό ραντεβού. Pelo que você está comentando, os assuntos agora não são mais. Agora são assuntos com o Ares, com a. Και επειδή αυτό που είπα εγώ, τα θέματα αρχίζουν και πηγαίνουν σε άλλο τομέα και δεν έχει σχέση με τον κύριο Κάμπος. Eu peço desculpa aos amigos da mídia. Θέλω να σας ζητήσω συγγνώμη. Que a partir de agora. Γιατί από αυτή τη στιγμή. Até o dia que eu fui. Μέχρι τη μέρα που θα φύγω ή αύριο ή μεθαύριο. Eu não vou mais falar do Ares em respeito ao clube, em respeito ao prosseguimento do campeonato, do novo treinador, da nova equipe. Então eu tenho que torcer. Εγώ δεν θα ξαναμιλήσω σχετικά με τον Άρη από εδώ και μετά, γιατί ο Άρης πρέπει να μπει και να κοιτάξει το μέλλον του. Να ασχοληθεί με αυτά που πρέπει να ασχοληθεί και γι' αυτό σας ζητώ συγγνώμη. Então, eu peço licença aqui aos amigos da mesa. Ζητάει άδεια για τους ανθρώπους από το πάνερ εδώ. E muito obrigado a todos presentes. Και ευχαριστώ για όλους που ήρθατε. Podem contar comigo sempre, como sempre contaram. Και μπορεί να ξέρετε ότι είμαι κοντά σας. E eu estarei torcendo pelo sucesso do Clube Ares. Και θα είμαι πάντα δίπλα στο κλουβί Άρης. Οκ. Ευχαριστώ. Και τώρα εδούμε το πόλεμο να Σε αυτούς που αναφέρατε ήταν και ο κύριος Καλαϊδίδης, απαντήσατε από ό,τι θυμάμαι πολλές φορές στη σιωπή, λέει πολλά σε σχέση με το να απαντήσω κάτι. Θέλω να ρωτήσω το εξής. Η κοινή ανακοίνωση, η οποία εκδόθηκε από τον ΑΣΥΓΜΑ Άρης και τον κύριο Κάμπος... Ένα λεπτό να καταλάβω τι... Εγώ λόγω της εταιρείας μου και της... Ναι, συγγνώμη. Για κανένας φως. Μεταφέρω μια τελευταία ερώτηση στον κύριο Κάμπος. Ευχαριστώ από τότε, μας το συλλέγεται με τον σπάθος. Ναι, ευχαριστεί για όλους, αλλά πολλές φορές το να μην πεις κάτι είναι και αυτό πολύ σοφό. Θα του διπώ. Μια ανακοίνωση η οποία εκδόθηκε σήμερα μεταξύ ΑΣΥΓΜΑ Άρης και Κάμπος. Εγώ, λόγω της εμπειρίας που έχω και τη γνώση του αντικειμένου και τη
επειδή έχω παραστεί πολλές φορές σε παρόμοιες υποθέσεις, ζήτησα προσωπικά από τον κύριο, Κάμπος, επειδή αυτή η ανακοίνωση είναι στα ελληνικά, ζήτησα να υπογράψει, να το γράψει με δικά του, με τα χέρια του, στα βραζιλιάνικα, στα πορτογαλικά, ότι γνωρίζω το περιεχόμενο του εγγράφου αυτού. Το χαρτί είναι σωστό. Θα πήγε στα ελληνικά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο Μπριγκάλη. Μάλιστα, ο Σιλέξι είναι το πρωτόκολλο. Αλλά η σιωπή είναι καλύτερη. Είναι τέλο. Την ανακοίνωση αυτή αναφέρει, που έλαβε γνώση και υπέγραψε, αναφέρει μεταξύ άλλων ο κύριο Κάμπο, ότι επίση αισθάνεται την ανάγκη να ευχαριστήσει τον ΑΣΥΜΑ ΑΡΕΣ και ειδικά τη νέα διοίκηση του ποδοσφαιρικού τμήματο για τη μέχρι τώρα συνεργασία, η οποία διακόπτεται ανεξαρτήτως της βούλησης των δύο πλευρών. Εντάξει, το ίδιο συνεχίζει να δηλώνει και τώρα. Παπέλ, καλά. Καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Καλή τύχη. Τελειώσαμε. Τώρα, είχε μια ερώτηση ο κύριος Σαρόπουλος, νόμι. Καλά έκανε ο κύριος Χατζιωάννου και το ξεκαθάρισε και αυτό. Γιατί από όλα όσα υπόθηκαν και τα δεκάδες ψέματα που κατέπεσαν, εκεί θα πηγαίναμε. Ναι, εκπρόσωπος τύπου είμαι, δεν είμαι γραμματέας. Και πάλι εκεί θα πάνε κάποιοι. Για όσους δεν με γνωρίζετε, δικηγόρος είμαστε. Επέδομα δεν είμαι, υπάλληλος στο γραφείο του ΑΡΕ. Πρωτόκολλα στους γραμματείες. Ναι, βέβαια, είμαστε έτοιμοι και στην ασφάλιση και στα ειδικά συμφωνικά. Μένει να ολοκληρωθεί το ρόστερ με τις μεταγραφές και να υπογραφούν. Σε πόσο χρονοδιάστημα 31 λίγο είναι οι μεταγραφές και ολοκληρωθεί το ρόστερ, θα έχουμε όλα τα έγγραφα για να υπογραφούν. Και για την ασφάλισή τους και για την ειδικά συμφωνικά. Κώστα, ήθελα να σηκώσει χέρι. Ο κ. Καλαμάς. Ο κύριος Καλαϊτζίδης είναι σε αναζήτηση άλλου προπονητή, οπότε δεν μπορεί να είναι δύο προπονητές. Ο κύριος Ζουμπούλης. Ψηφοφορία 7-2 και ένα σαπών για τους ψεύτες. Το τελευταίο σενάριο που αναφέρθηκε και πιο πριν ήταν αυτό εδώ που θέλαν και τα δύο τα μέλη, το γεγονός ο κύριος Κάμπος να προπονεί την ομάδα και να την κουρτσάρει στο παιχνίδι με την κερκίδα. Με εγώ και το όχι. Αυτή η άποψη. Δεν είναι πια η λύση. Κυρία, πείτε σε αυτούς που σας πίεσαν ότι είμαι εκπρόσωπος τύπου του Άρη, δικηγόρος της Θεσσαλονίκης και δεν είμαι γραμματεία του ΑΣΥΓΜΑ Άρης. Δεν τον έχω. Είμαι δικηγόρος του Άρη, δεν είμαι γραμματέας. Δεν είμαι έμιστος, είμαι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου, δεν έχω τον αριθμό πρωτοκόλλου. Η γραμματεία του ΑΣΥΓΜΑ Άρη έχει κλείσει αυτή τη στιγμή. Σαν δικηγόρος δεν κρατάω τα πρωτόκολλα, γράφω τα. Καταρτίζω τα κείμενα, το συγκεκριμένο το κατάρτισε ο Βαγγέλης, νομίζω το κατάρτισε εσύ. Το κατάρτισε ο κύριος Χατζιωάννου και το έδωσε για αποστολή. Κυρία Λατζά, το ζητούμενο είναι το πρωτόκολλο το οποίο φυσικά υπάρχει στη διάθεσή σας. Συγγνώμη λίγο. Εάν ο κανονισμός... Ο κόσμος θέλει ένα νούμερο, δηλαδή αυτό θέλει. Ο κόσμος θέλει να υπάρχει το πρωτόκολλο και να το δώσει στη δημοσιότητα. Νομίζω ότι το ζητούμενο δεν είναι αν υπάρχει πρωτόκολλο ή όχι που υπάρχει.
Το ζητούμενο είναι αν όντως ο κύριος Κάμπος είχε δικαίωμα να καθίσει στο πάγκο, πράγμα το οποίο μας απαγόρευσε δυστυχώς η ΕΠΟ και ρητή θέση και του ΑΣΥΓΜΑ και του ποδοσφαιρικού τμήματος, που είναι ότι θέλαμε και θέλουμε μέχρι και σήμερα τον κύριο Κάμπος στο πάγκο. Αλλά δυστυχώς εκ των πραγμάτων δεν είναι δυνατόν. Ως εκ τούτου, όπως σωστά είπε σήμερα και ο κύριος εκεί, δεν είναι δυνατόν να έχουμε προπονητή από την κερκίδα. Θα φτάσουμε στους καιρούς που, άμα θυμάστε, γιατί είστε νέοι περισσότεροι, που στη λεωφόρο το κουμόψι. Και μην με διακόπτει, κυρία Λαντά, σα παρακαλώ πάρα πολύ. Σα κάτσω όμως εκεί. Άμα θυμάστε οι παλιότεροι, όταν ήταν ο Παναθηναϊκός στη λεωφόρο τα πρώτα χρόνια, είχε τιμωρηθεί ο και τον είχαν βάλει με ένα σιδηρό από πίσω. Αν νομίζετε ότι σήμερα η μέρα, το 2015, πρέπει και ο Άρης να ακολουθήσει αυτή τα στοιχή. Το θέμα μας τώρα δηλαδή είναι το χαρτί που έχει στείλει ο Άρης. Το χαρτί που έλαβε ο Άρης 12 Δεκεμβρίου δεν είναι θέμα. Το θέμα είναι το χαρτί που απάντησε ο Άρης ένα μήνα μετά. Και όχι που ήρθε 12 Δεκεμβρίου. Δεν θα σταματήσετε πια, θα τον αφήσετε το σύλλογο ήσυχο. Τελείωσε τώρα, τι γίνεται, καφενείο γίνεται. Πού είναι ο Νίκος. Η Καβάλα, το παράδειγμα της Καβάλας, αποδεικνύει ότι είναι μια τραγική κατάσταση αυτό το φαινόμενο. Μόνο τραγική κατάσταση, μια τραγωδία. Αυτά που ακούμε είναι πρωτοφανή πράγματα. Δηλαδή να κάθεται προπονητής στην κερκίδα. Δηλαδή δεν υπάρχουν αυτά τα πράγματα. Αν δεν υπάρχει coach στο πάγκο, δεν υπάρχει πρόοδος. Δεν είναι τυχαίο ότι παγκόσμια έτσι λειτουργεί το παγκόσμιο. Δεν γίνεται. Το παράδειγμα της Καβάλας το αποδεικνύει και σας ειλικρινά σας διαβεβαιώνω, ήταν μια τραγωδία. Εννοείται κύριε Παπαδόπουλο ότι δεν γίνεται κουτσάρι με εγώ και το όχι. Δεν μπορεί να γίνει. Όποιος το πατέρα του παιχνίδι να πειθαρχιστεί, δεν έχει καμία σχέση το ποδόσφαιρο. Δεν έχει καμία σχέση το ποδόσφαιρο. Εντάξει, υπόθηκε ότι δύο μέλη... Αυτοί που το υπερασπίζονται, πρέπει να το αποκλειστούν από το ποδόσφαιρο. Πρέπει να το αποκλειστούν, δεν είναι ενδιαφέρον. Και να σας πω και κάτι άλλο. Πρέπει να γεφυροποιήσουμε, να εξομαλύνουμε τη σχέση μας με το ποδόσφαιρο. Δεν μπορεί να τρογόμαστε. Δεν μπορεί να μπαίνουμε στα αποδυτήρια μισή ώρα πριν, μία ώρα πριν, 10 λεπτά πριν με τους διαιτητές, να τους κρίνουμε, να τους ενοχλούμε, να τους εκνευρίζουμε και μετά να φτάσουμε αυτό το βάδο που να πει η ειρωνία να παίξει. Μπαίνουν, έχω τουλάχιστον τρεις φορές. Αντικαφενείο έχει γίνει, νομίζω έχουμε να ακούσουμε κάτι άλλο. Δεν γίνεται να πολεμάμε πριν να σκοτωνόμαστε. Δεν σας λέω. Όποιος το θέλει δεν έχει διαρροχοδόσα. Είναι καλά στο Είναι
Κύριε Σαρόπουλος. Ένα σημαντικό κομμάτι. Συνεχίζουμε ερωτήσεις. Είδαμε να γίνεται μια πρώτη κίνηση στο προηγούμενο χρονικό διάστημα που ήταν πολύ σημαντική και οποία δεν έχει πρώτον, ποιο είναι εν τέλει το νομικό επιτελείο το οποίο έχετε επιλέξει να διαχειριστεί την συγκεκριμένη κατάσταση. Και δεύτερον, αν έχετε προβεί σε έναν υπολογισμό των χρημάτων που θα διαρκεί για να πει σε πέραση. Κατά πάσα πιθανότητα το νομικό επιτελείο θα απαρτίζεται κατά βάση από τον Χρήστο Γρόλιο, εμένα, το Σπύρο Ξοχωρίου και τον κύριο Κοκκόνη, τον Χάρη Κοκκόνη. Εγώ και ο κύριος Κοκκόνης είμαστε και μέλη του Υπουργικού Δικαστέχνη, σε συνεργασία με τον πρώην αθλητικό δικαστή και τον γνώστο του αθλητικού δικαίου, τον κύριο Δικηγόρο Αθηνός. Εκκρεμεί να κλειδώσει το πιθανό να γίνει και σήμερα αυτό, το οικονομικό επιτελείο Πορωτέχνη και Ορκωτού Ελευθύ, το οποίο θα μας συνδράμει, καταρχάς τον ισοδοτισμό ένα ξεκαθάριση που είναι κομβικό να γίνει το συντομότερο δυνατόν. Τώρα για το οικονομικό, επειδή στον Άρη έχουμε δυνατή συνήθεια να βάζουμε το πιλότιμο μπροστά, δεν έχουν γίνει οργανωμένες συζητήσεις, οπότε δεν είναι ότι θέλω να αποφύγω την ερώτηση, δεν έχει γίνει κάποια συζήτηση η οποία μπορεί να θεωρηθεί σοβαρή. Πάντως προσωπικά θεωρώ τιμή μου να είμαι μέλος της ομάδας της εκαθάρισης, ακόμα και αν δεν πληρωθώ. Είναι για μένα η τελευταία ευκαιρία του Άρη. Ακόμα καν, αυτό νομίζω ότι έχετε καταλάβει περισσότερο. Ακόμα καν αγωνιστικά έχουμε εξασφαλίσει την άνοδο 5 αγωνιστικές πριν το τέλος του πρωταθλήματος. Μαθηματικά γίνεται. Αν η εκαθάριση δεν φτάσει εκεί που με τα τωρινά δεδομένα εικάζουμε ότι πρέπει να φτάσει, γιατί προσέξτε, άλλο αθλητικό νόμο κατεβάζει Νέα Δημοκρατία, άλλο αθλητικό νόμο δεσμεύει ότι θα κατεβάσει ο ΣΥΡΙΖΑ. Δεν ξέρουμε πού ακριβώς θα πάμε. Απλά πρέπει να τρέξουμε το συντομότερο δυνατό για να δημιουργήσουμε ένα είδος αθλητικό δικασμένο. Λοιπόν, η εκαθάριση είναι για μένα, και δεν είναι εγωιστικό αυτό, είναι εξίσου σημαντικό με την άνοδο. Ορίστε. Όχι πάλι κατά πρωτόκολλο. Όχι, καμία σχέση. Θέλω να καλύψετε. Για τον κύριο Χατζιωάννη, τώρα να το θυμίσω. Όταν είχε έρθει ο κύριος Κάμπος, που ήταν νομικός του προσωπικού τμήματος, δεν γνώριζε, δεν επιτρέπεται να ήταν στο κομβί, στο Σιβάνα Κυφή. Ωραία ερώτηση. Αυτή, Σοφία μου. Φυσικά και το γνώρισα, αλλά... Μετά την αποχώρηση του κυρίου Καραγκίδη, εγώ ήμουν συνηθισμένη από τον κύριο Καραγκίδη, που είναι τρομερός άνθρωπο του Καραγκίδη. Και ως εκ τούτου, ό,τι έκανε, τα έκανε δυστυχώς ερήμηνη. Απόδειξη ότι και το έγραφο 12 με 10 του κυρίου από την έκανε, που πληροφορεί διαπρόκειται. Όπως και όλα τα υπόλοιπα που έκανε, που ήταν πολύ μεγάλα λάθη, όπως έδωσε τον κύριο Πάρα, παρουσιάζει το παραβολή χωρίς να υπάρχει συμβόλαιο, όπως και διάφορα θέματα. Το θέμα προκαταβολή στο Δάρλα χωρίς συμβόλαιο, λέει ο κύριος Χατζιωάννου. Σήμερα δεν πήγαινε με κάποιον δικηγόρο, κάτι περισσώσει, δεν έγινε τίποτα. Πήγαινε όλα τα θέματα, τα έπαιγε μόνο. Δηλαδή δεν τον πρότεινε καθόλου. Το απάντησα. Αν θέλετε. Ερήμην του κύριου Χατζιωάννου, λοιπόν, η έλευση. Τίποτα μάρτυρα τη συνάντηση, ερωτήθηκε ο κύριος Χατζιωάννου. Συγγνώμη αν θες να το αποκαλύψεις, είπε ότι δεν μπορεί να γίνει η πρόκληση του προπονητή. Α, μάλιστα. Ο κύριος Χατζιωάννου λοιπόν έχει πει στον κύριο Γαλανό ότι δεν μπορεί να γίνει η πρόκληση και ήρθε. Τι ωραία πράγματα μαθαίνουμε σήμερα. Ο οποίος τότε ήταν προπονητής και έχει κάνει τότε αυτή παρατυπέ. Αλλά η πρόκληση του κυρίου Παλίδη και να βγάλουμε ταυτότητα που την έβαλα εγώ, αφημένωση και να κάνετε στο πάγκο, είναι ελεύθερον εκάτερον από το να κάνει ο κύριος Κάμπος στο πάγκο έστω με οποιαδήποτε ιδιότητα που θα προλαβαίνουν οι κανονισμοί και το να θέλει κάτι... Εκπληκτικά πράγματα ακούμε. Να μένει ο πρώτος που είναι στο παλίδι και δεν είναι αυτό. Όχι. Είπαμε όχι. Ο κύριος Κάμπος δεν είχε δικαιώμα... Πάλι, πάλι. Άντε πάλι. Το παλίδις με Κάμπος πάλι. Το είπατε το ξεναλωτό και μόνο εγώ τον είναι όλοι τα έργα. Και κάτι τελευταίο, θα μου δείξει. Ναι, βέβαια. Γιατί εδώ αυτό που βλέπω γίνεται μια προσπάθεια, όχι από τη Κυριακή, αλλά γενικά μιλάμε, γίνεται μια προσπάθεια να εμφανίζεται ο κύριος Καραγκίδης στην
κάλεσε την λύση και την συνενέση τη σύμβαση του Δελφίου Γάμου. Το ξεκαθαρίζω. Πρώτα η ΕΠΟ στις 12 από 10, όπως προείπαμε, επειδή παρακολουθούσε την αγώνα, πρώτη η ΕΠΟ έστειλε στον ΑΣΥΓΜΑ Άρης το χαρτί, το έγραφε το σχετικό με το οποίο ζητούσε τα δικαιολογητικά. Τα δικαιολογητικά αυτά δεν υποβλήθηκαν. Τον αγώνα με την Αλεξανδρούπολη είχαμε πρόβλημα και ο Άρης όπως είχε υποχρέωση και όπως έπρεπε να κάνει οποιοδήποτε για διασφάλιση του συμφωτών της ομαδής της λειτουργίας του αγωνιστικού τμήματος, το μόνο που έκανε έστειλε ό,τι χαρτί μας έφερε ο κύριος Κάμπος, δεν θα φέραμε εμείς, σας υποβάλλουμε συνημμένα τα παρακάτω δικαιολογητικά σχετικά με τον αγωνιστικό που θα υποχρεωθεί κύριο Κάμπος. Και σε απάντηση εκείνου του εγγράφου ήρθε 16-12 η απάντηση στο σχετικό έγγραφο από το αντιπτικό της ΕΠΟ. Αν ο κύριος Καραϊτζίδης προκάλεσε, να σας πω αυτό πέρα από τα έγγραφα, το τι λέω εγώ και τι λέει ο άλλος δεν έχει σημασία. Τα πραγματικά περιστατικά προκύπτουν από έγγραφα. Λοιπόν, δεν ξέρω αν υπάρχει άλλη ερώτηση. Ωραία. Μια παράκληση. Λύνουμε κοινή συνενέση το συμβόλαιο με τον Κάμπο. Βγαίνει κοινή δήλωση που ευχαριστεί ο ένας τον άλλον 17 φορές. Υπάρχει στο κείμενο η λέξη, στην κοινή δήλωση 17 φορές η λέξη ευχαριστώ. Κάνουμε συνέντευξη τύπου σε καλό κλίμα. Ο άνθρωπος δεν βγει, όχι γιατί παρεξηγήθηκε, γιατί έχει ραντεβού, μας έχει ενημερώσει από χθες να γίνει συνέντευξη τύπου το δυνατόν συντομότερο. Η υποχρέωση του Προέδρου δεν επέτρεψε να γίνει αυτό. Και συνεχίζουμε. Και βάζω και τον εαυτό μου μέσα να αντιδικούμε για τον Κάμπο, τον Καλαρίδη κτλ. Λοιπόν, είστε κομμάτι της οικογένειας του Άρη, θέλετε ο Άρης να προχωρήσει, σκεφτείτε τι έγινε. Θες, ήμασταν ακόμα στα γραφεία και υπήρξε διαρροή σε συγκεκριμένο site που έλεγε πράγματα τα οποία εμείς ακόμα δεν είχαμε καταλήξει. Λοιπόν, δεν εξυπηρετούμε αυτά. Το καταλαβαίνετε. Σας ευχαριστώ πολύ που ήρθατε.